Και πάμε για την τελευταία μας συνταγή για σήμερα. Θα φτιάξουμε μπισκότι αμυγδάλου. Τα κλασικά μπισκοτάκια που σερβίρουν σε όλη την Ιταλία. Θα σας δείξω τον τέλειο τρόπο για να τα φτιάξετε. Είναι δίπλο φουρνιστά, είναι πανεύκολα, εντυπωσιακότατα και όντως βγάζουν μπισκότι για να φάτε και 2-3 μήνες. Οπότε πάμε να δούμε τελικά μας. Για τα μπισκότι με αμύγδαλα θα χρειαστούμε 3 αυγά μεσαία, 150 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική, 120 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο, 1 κουταλάκι του γλυκού εκχύλισμα βανίλιας, 360 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 1 κουταλάκι του γλυκού baking powder, 50 γραμμάρια αμύγδαλα με φλούδα και 1 πρέζα αλάτι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα φρατέψουμε τα αυγά μας μαζί με τη ζάχαρη. 1, 2, 3 αυγουλάκια. Σας το έχω ξαναπεί, αλλά ο θόρυβος από τα αυγά, από τα τσόφια, μου αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να βγει όντως σε ηχοκλήσεις, κανονικά. Λοιπόν, ζάχαρη, αυγά και χτυπάμε πάρα πολύ καλά μέχρι που να φρατέψει το μείγμα μας. Το μπισκότι, γνωστό και ως καντούτσι, είναι ένα ιταλικό μπισκότο αμυγδάλου που προέρχεται από την πόλη Πράτο στην Τοσκάνη. Είναι διπλοψημένο, μακρόσθενο, ξηρό, τραγανό και συνήθως συνοδεύει ένα ποτό, παραδοσιακά βινσάντο. Και με το που αφρατέψουν καλά τα αυγά μου, αυτό που θα κάνω είναι να ρίξω σιγά σιγά το βουτυράκι το λιωμένο μέσα. Σιγά σιγά, δεν θέλουμε να ρίξουμε τον όγκο από τα αυγά. Εδώ. Τέλεια. Το βούτυρό μας πρέπει να είναι λιωμένο, αλλά όχι καυτό. Σε περίπτωση που είναι καυτό, θα ρίξει τον όγκο από τα αυγά μας και είναι κάτι που δεν θέλουμε. Τώρα, σταματάω το μίξερ. Και εδώ πέρα έχω όλα μου τα στερεά υλικά, πλην της βανίλιας που θα τη ρίξω τώρα μέσα. Εδώ. Αλεύρι. Baking powder. Και τα αμύγδαλα έχετε δύο επιλογές, είτε να τα βάλετε ολόκληρα, είτε να τα σπάσετε, ό,τι θέλετε κάνετε. Και βασικά μπορείτε να βάλετε όποιον ξηρό καρπό θέλετε. Και το φιστίκι είναι κλασική εκδοχή των μπισκότι και το φουντούκι. Γενικά, ό,τι σας αρέσει κάντε. Σκοπός είναι να βάλετε ξηρό καρπό, φαίνεται πάρα πολύ ωραία μέσα. Και κάποια κομμάτια με τα αφήσετε πιο μεγάλα, δεν πειράζει. Εδώ. Οπότε ρίχνω μέσα και τον ξηρό καρπό. Ανακατεύω. Πρέπει να βάλουμε και λίγο αλατάκι. Τέλεια. Ρίχνουμε όλο το μείγμα μας μέσα στα αυγά, εδώ. Και ανακατεύουμε καλά. Τέλεια. Μετά από καλό ανακάτεμα, όσο περισσότερο ανακατέψουμε, τόσο περισσότερο θα σφίξει το μείγμα μας. Εδώ, ήρθε η ώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε. Τώρα φαίνεται λίγο παράξενο, γιατί το μείγμα μας είναι αρκετά υγρό, σωστά. Φαίνεται ότι σαν κάτι να έχουμε κάνει λάθος, δεν έχουμε κάνει τίποτα λάθος. Όλα πηγαίνουν έτσι όπως ακριβώς θέλουμε να πηγαίνουν. Αλλά κοιτάξτε εδώ, το μείγμα είναι πάρα πολύ μαλακό, είναι δύσκολο να το χειριστούμε και είναι δύσκολο να φτιάξουμε μπισκότα. Οπότε τι θα κάνουμε, θα χρησιμοποιήσουμε το αλεύρι. Θέλω αλεύρι εδώ. Θα βάλω λίγο αλευράκι, εδώ να το έχω δίπλα μου, να χειρίζω με τη ζύμη και θέλω να τα ψάκι με λαδόκολλα. Και παίρνω αλεύρι στα χέρια μου, βόλικο αλεύρι, για να μην κολλήσει το ζυμάρι πάνω στα χέρια. Λίγο ακόμα. Εδώ. Και παίρνω το μισό μείγμα. Εδώ. Ξανά αλεύρι. Ξανά αλεύρι. Εδώ. Και χειρίζομαι όλο το ζυμάρι με τα χέρια μου. Και το αλεύρι, κοιτάξτε εδώ, άμα δεν βάλω αλεύρι κολλάει. Θα βάλετε αλεύρι και σιγά σιγά θα απλώσουμε το μείγμα εδώ μέχρι να κάνουμε 2 καρβελάκια. Το ένα καρβελάκι είναι αυτό.
και το δεύτερο καρβελάκι. Ξαναλέω, θέλει αλεύρι. Άμα δεν βάλουμε αλεύρι θα δυσκολευτούμε. Δεν γίνεται άμα δεν βάλουμε αλεύρι. Εδώ. Οπότε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο πάλι απλώνουμε και το δεύτερο. Εδώ. Και τα μπισκότι γίνονται σε δύο χρόνους. Πρώτα πρέπει να ψήσουμε τα δύο καρβελάκια στους 140 βαθμούς για περίπου 30 λεπτά. Και μόλις είναι έτοιμα αυτά τα καρβελάκια, 140 βαθμούς, 30 λεπτά, θα τα βγάλω, θα τα αφήσω να κρυώσουν πολύ καλά και μόλις κρυώσουν πολύ καλά, θα τα κόψουμε για να τα ξαναψήσουμε. Τα μπισκότι ήταν το τέλειο φαγητό για τους ναυτικούς που ταξίδευαν στη θάλασσα για μήνες. Τα μπισκότα ήταν καλά ψημένα για να μπορούν να τραβήξουν την υγρασία και να αντέχουν στη μούχλα. Τα μπισκότι ήταν ένα από τα αγαπημένα γλυκά του Χριστόφορου Κολόμβου που τα προτιμούσε για τα μακρινά ταξίδια του. Και τα καρβελάκια μου, όπως βλέπετε, είναι έτοιμα. Τα καρβελάκια είναι ψημένα, έχουν πάρει το σχήμα που θέλουμε, απλά δεν έχουν ψηθεί 100% μέχρι μέσα και δεν έχει αφυδατωθεί τελείως το μπισκότο μας. Οπότε, σε αυτό το στάδιο, θα κόψουμε το μπισκότι. Πώς, πάρτε ένα μαχαίρι, είναι μαλακό, είναι σαν καρβελάκι αυτή τη στιγμή, και κόψτε ωραίες φέτες εδώ. Το πόσο λεπτά ή χοντρά θέλετε να κάνετε το μπισκότι εξαρτάται από τα γούστα σας. Μπορείτε να κάνετε πιο λεπτά, πιο χοντρά, αλλά πάντα πρέπει να προσαρμόσετε το χρόνο και τη θερμοκρασία του φούρνου σας. Δηλαδή, άμα θα τα κάνω πιο λεπτά, χρειάζεται λιγότερο χρόνο. Άμα τα κάνω πιο χοντρά, χρειάζεται περισσότερο χρόνο και λιγότερη θερμοκρασία. Αυτό που ουσιαστικά τώρα θέλω να κάνω είναι να φυδατώσω και να κάνω μπισκότα τα μπισκότι μου. Οπότε, κόβω σε φετούλες. Για αυτό το μέγεθος θα χρειαστούμε 160 βαθμούς για περίπου 10-15 λεπτάκια μέχρι να πάρουν ωραίο χρώμα και να φυδατωθούν τελείως τα μπισκότι μας. Κοιτάξτε εδώ πόσο φανταστικά που είναι. Δεν είναι φανταστική διαδικασία. Τώρα είναι μαλακά, τα βλέπετε. Είναι σαν ψωμάκι. Οπότε αυτό που κάναμε είναι στην αρχή να δώσουμε το σχήμα, να μπορέσουμε να κόψουμε τα μπισκότι μας και μετά θα τα ψήσουμε 100% μέχρι που να γίνουν ωραία, sexy και μπισκοτένια. Πρέπει πραγματικά να κάνουν κράκ στο στόμα. Το μπισκότι είναι το κλασικό μπισκοτάκι που δίνουμε για τον καφέ μας, για το τσάι μας, για το καπουτσίνο μας. Οπότε το πρώτο μου ταψάκι είναι εδώ. Να ετοιμάσω και το δεύτερο. Ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Πριονωτό μαχαίρι θέλετε εδώ. Σε περίπτωση που κόβει πολύ καλά το κανονικό σου μαχαίρι, μπορείτε να βάλετε και το κανονικό. Εδώ. Και αυτά τα έχω κάνει λίγο πιο λεπτά, αλλά δεν πειράζει. Κοιτάξτε τι ωραία που είναι. Είναι φανταστικά. Και εδώ και τα τελευταία. Μην αφήσουμε τίποτα χαμένο. Εδώ και εδώ. Να βάλω και αυτό εδώ. Είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ο φούρνος μου είναι στους 160 βαθμούς και θα ψήσω περίπου 10 με 15 λεπτάκια μέχρι που να πάρουν ωραίο χρώμα. Σε περίπτωση που τα κόψετε πιο χοντρά, τι θα κάνετε? Θα κατεβάσετε λίγο τη θερμοκρασία στους 150 και θα ψήσετε λίγο παραπάνω. Σε περίπτωση που τα κάνετε πιο λεπτά, τι θα κάνετε? Θα ελαττώσετε το χρόνο σας. Θέλουν 8 με 10 λεπτά. Οπότε, θα βάζω στο φούρνο ένα πάνω, ένα κάτω. Άμα θα βάλετε δύο ταψιά, καλό θα είναι στη μέση περίπου να αλλάξετε τα πάνω κάτω, εδώ. Και εδώ σας έχω τα έτοιμα. Γιατί είμαστε σοβαροί άνθρωποι, τώρα δεν παίζουμε εδώ πέρα. Όταν κάνουμε μπισκότι, κάνουμε για όλο το χρόνο. Τι πρέπει να προσέξουμε με τα μπισκότι? Πολύ σημαντικό. Τα μπισκότι είναι μπισκότα που γίνονται και το μυστικό της επιτυχίας τους είναι στο ότι τα έχουμε αποξηράνει και είναι τραγανά. Κοιτάξτε. Φανταστικά δεν υπάρχουν. Θέλω να δοκιμάσεις τις μπελές, αλλά θα σου δώσω λίγο. Για τα μπισκότι με αμύγδαλα, στον κάδο του μίξερ βάζουμε τα αυγά, τη ζάχαρη και χτυπάμε με το σύρμα σε δυνατή ταχύτητα μέχρι να αφρατέψει το μείγμα. Χαμηλώνουμε την ταχύτητα του μίξερ και ρίχνουμε το βούτυρο και τη βανίλια. Σε μπολ βάζουμε το αλεύρι, το μπέικιν, το αλάτι, τα αμύγδαλα και ανακατεύουμε.
βάζουμε στον κάδο του μίξερ και ανακατεύουμε καλά. Πασπαλίζουμε με αλεύρι τον μπάγκο εργασίας μας, παίρνουμε τη μισή ζύμη και την πλάθουμε σε μακρόστενο σχήμα. Το μεταφέρουμε σε ταψί με λαδόκολλα και ακολουθούμε την ίδια διαδικασία και για το άλλο μισό μείγμα. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 140 βαθμούς και αφήνουμε να κρυώσουν. Κόβουμε τα καρβελάκια σε λεπτές φέτες και μεταφέρουμε σε ταψιά με λαδόκολλα. Ψήνουμε για 10 με 15 λεπτά στους 160, αφαιρούμε και σερβίρουμε. Βάζουμε λίγο ρύζι σε ένα βάζο, καλύπτουμε με λαδόκολλα και βάζουμε από πάνω τα μπισκότι. Κλείνουμε αεροστεγός και αποθηκεύουμε. Λοιπόν, τώρα πρέπει να βρούμε έναν τρόπο για να διατηρήσουμε τα μπισκότα μας. Τα μπισκότι, το μόνο κακό που έχουν είναι ότι γενικά τραβάνε υγρασία, όπως όλα τα μπισκότα. Και αυτό που θα κάνει η υγρασία είναι να μαλακώσει τα μπισκότα και να μην είναι τραγανά, να μην είναι ωραία. Οπότε τι θα κάνετε, θα πάρετε μία λαδόκολλα εδώ. Πάντα μα πάντα στα μπισκότα θα κάνετε το ίδιο πράγμα. Θα παίρνετε ένα βαζάκι, θα βάζετε μέσα ρύζι. Θα παίρνετε μία λαδόκολλα. Θα τη βάζετε πάνω από το ρύζι για να μην ακουμπάει το ρύζι με τα μπισκότα. Εδώ. Και ουσιαστικά θα βάλουμε τα μπισκότι μέσα. Έτσι με αυτόν τον τρόπο δεν θα περάσει η υγρασία. Τα μπισκότα μας θα μείνουν τραγανά για πάρα πολύ καιρό. Και την ίδια διαδικασία μπορείτε να την κάνετε είτε σε ένα ταπεράκι, είτε οπουδήποτε θέλετε να αποθηκεύσετε μπισκότα. Τώρα αφήνω τα μπισκότι μου στην άκρη και θα απολαύσω τα υπόλοιπα μπισκότα μαζί με τα παιδιά.